Καλησπέρα. Σε αυτό το βίντεο θα σου δείξω πώς έφτιαξα αυτή τη μινιατούρα σκάλας με αποθηκευτικό χώρο. Έκοψα τα ξυλάκια βάσει του σχεδίου. Θα σου γράψω κάτω στην περιγραφή του βίντεο αναλυτικά τις διαστάσεις και τα τεμάχια. Παρακάτω αφήνω την εικόνα να παγώσει για να σου δείξω και το σχέδιο που έχω κάνει πάνω στο χαρτί το μιλιμετρέ. Λοιπόν, αφού έκοψα όλα τα ξυλάκια και πάντα έχοντας ως οδηγό το σχέδιο, ξεκίνησα σιγά σιγά να τα συναρμολογώ. Ξεκινώντας από το κομμάτι όπου θα στηριχτεί όλη η κατασκευή, είναι αυτό που έχει διαστάσεις 7x10, σου δείχνω εδώ πρόχειρα πώς πάνω στο σχέδιο θα ξεκινήσω να συναρμολογώ ένα-ένα τα κομμάτια. Λοιπόν, εδώ είναι το σχέδιο με τις διαστάσεις αναλυτικά. Και ξεκινάω, όπως σου είπα, με το ξύλο που θα στηριχτεί όλη η κατασκευή, με την πλάτη του επίπλου. 7x10 και θα κολλήσω το ένα το κομμάτι που έχει διαστάσεις 1,5x7. Είναι εκεί που πατάει το πόδι, είναι το πάνω, το σκαλί, το πλάτος του, να το πω έτσι. Χρησιμοποίησα εδώ κόλλα στιγμής, εναλλάσσω τις κόλλες, χρησιμοποιώ κόλλα στιγμής και ξυλόκολλα. Λοιπόν, εδώ θα βάλω το ξυλάκι με το ύψος του σκαλοπατιού. Οι διαστάσεις του είναι 1,8x7 και θα το κολλήσω έτσι ώστε ένα χιλιοστό να βγαίνει πάνω από το σκαλί. Πάντα έχοντας ως οδηγό το σχέδιο, για να μπορώ να κρατάω και τις οριζόντιες ισορροπίες. Λοιπόν, εδώ χρησιμοποιώ ξυλόκολλα, γιατί δεν θέλω να στεγνώσει αμέσως, θέλω να έχει περιθώριο έτσι ώστε να το φέρω ακριβώς εκεί που θέλω. Ίσως φαίνεται ότι μιλάω πολύ, αλλά πραγματικά θέλω να σου δώσω να καταλάβεις ακριβώς πώς το έφτιαξα. Εδώ πάλι χρησιμοποιώ το ξυλάκι που είναι το ύψος του σκαλοπατιού, 1,8x7. Το οποίο πάλι κολλάω έτσι ώστε να προεξέχει ένα χιλιοστό από το σκαλί.
Εδώ θα φτιάξουμε όλο το σκελετό για να ακολουθήσει το βίντεο με το οποίο θα σου δείξω πώς έφτιαξα τα συρταράκια και τα ντουλάπια που θα συμπληρώσουν αυτό το έπιπλο. Θα πρέπει να σταματάω για λίγο για να περιμένω να στεγνώσει η κόλλα, για να σταθεροποιείται. Αυτό είναι το μειονέκτημα της ξυλόκολλας. Από την άλλη όμως μου δίνει τη δυνατότητα να το φέρνω ακριβώς εκεί που θέλω, με ακρίβεια χιλιοστού. Το χαρτί που χρησιμοποιώ, το μιλιμετρέ, είναι ό,τι ακριβώς χρειάζεται για να μην χάσω τις οριζόντιες και τις κάθετες γραμμές. Εδώ προεξέχει λίγο περισσότερο το ύψος του σκαλοπατιού, το οποίο θα διορθώσω αργότερα. Είναι παραπάνω από 1 χιλιοστό, φαίνεται άλλωστε. Θα το διορθώσω παρακάτω. Και όλο αυτό θα το κολλήσω επάνω στη βάση.
Αυτό θα χρειαστεί να το κόψω λίγο, γιατί φαίνεται λίγο ξέφυγε, έγινε λίγο μεγαλύτερο, αλλά οκ, διορθώνεται πολύ εύκολα. Τώρα είναι ακριβώς. Εδώ με τη βοήθεια του μολυβιού προσπαθώ να το φέρω ακριβώς εκεί που πρέπει, γιατί εκεί θα πρέπει να χωρέσει μετά το σιρτάρι, οπότε το σμπρώχνω λίγο προς τα πάνω, λίγο προς τα μέσα, όπου χρειάζεται. Και ήρθε η ώρα να διορθώσω αυτό που προεξέχει, να το κόψω. Θα προσπαθήσω να το κόψω με το κοπίδι, έτσι σαν να καθαρίζω πατάτες. Τελείως λάθος, θα το δεις στη συνέχεια, αλλά ευτυχώς είναι κάτι το οποίο διορθώθηκε. Το λάθος που λέγαμε. Το κόψα παραπάνω από ό,τι έπρεπε, αλλά ευτυχώς διορθώνεται. Θα κολλήσω ένα μικρό ξυλάκι εκεί και είμαστε ok. Σαν να μην έγινε το λάθος. Χρησιμοποιώ λίγο γυαλόχαρτο για να λιάνω και να φέρω στα ίσα όλα τα κομμάτια που προεξέχουν και θα τα πούμε σύντομα στο επόμενο βίντεο.